Σήμερα είναι μια διπλή εορτή. Γιορτάζουμε με ταπεινοφροσύνη και συγκίνηση τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου, μία από τις μεγαλύτερες γιορτές της χριστιανοσύνης. Παράλληλα γιορτάζουμε και την 25η Μαρτίου, μία μέρα εθνικής μνήμης, εθνικής υπερηφάνειας για όλους τους Έλληνες και ένα μήνυμα ενότητας, ότι μακριά από διχασμούς, οποιουσδήποτε διχασμούς, μπορούμε να κάνουμε πολλά, μπορούμε να πετύχουμε πολλά εμείς οι Έλληνες, και αυτό το μήνυμα να το μεταδώσουμε στις νέες γενιές που είναι η ελπίδα του τόπου μας. Νιώθω ιδιαίτερα η συγκίνηση σήμερα, η πρώτη φορά ως εκπρόσωπος της ελληνικής κυβέρνησης, που βρίσκομαι στα Πάτρια εδάφη, στα Γρεβενά, ένα τόπο που αγαπάμε πάρα πολύ. 25 Μαρτίου, Ευαγγελισμός της Θεοτόκου, μεγάλη γιορτή της Ορθοδοξίας μας. 25 Μαρτίου, ημέρα εθνικής υπερηφάνειας και τιμής. Σήμερα τιμούμε τους ήρωες του 1821 που πάλεψαν για την ελευθερία και την ανεξαρτησία μας. Η θυσία τους αποτελεί φωτεινό παράδειγμα ενότητας και αγώνα που συνεχίζει να μας εμπνέει και σήμερα. Συγχαρητήρια σε όσους συμμετείχαν στην παρέλαση. Χρόνια πολλά σε όλους. Ευχαριστώ πολύ. Το έπος των Ελλήνων είναι πολλαπλό. Είναι έπος απελευθέρωσης από τον κατακτητή και από τους βάρβαρους γείτονες που διαρκώς υπονομεύουν το έθνος μας. Είναι ταυτόχρονα έπος δημοκρατίας, διδάξαντες ανά τον κόσμο πώς λειτουργεί ελεύθερα ένας λαός. Και είναι και έπος πολιτισμού, όπου ο πολιτισμός των Ελλήνων είναι παγκόσμια κληρονομιά για την ανθρωπότητα. Σε όλα αυτά λοιπόν, εδώ, σε αυτό το κράτος το μικρό, σε αυτό το μικρό το έθνος, δημιουργήθηκαν τόσο πολλές αρετές. Αρετές που μεταφέρθηκαν και έγιναν κτήμα όλης της οικουμένης. Έτσι λοιπόν εμείς δεν γιορτάζουμε σήμερα μόνο την απελευθέρωση. Γιορτάζουμε τη δημοκρατία μας, την ελευθερία μας, τον πολιτισμό μας, τη μόνιμη παρουσία σε αυτή την κοιτίδα της γης, εδώ, για να διδάσκουμε στους λαούς όλου του κόσμου πώς πρέπει να κυβερνώνται, πώς πρέπει να παράγουν πολιτισμό και πώς πρέπει να συνεννοούνται, προκειμένου η ανθρωπότητα να μην γευθεί άλλους πολέμους και άλλες αιματοχυσίες. Δοξάζουμε λοιπόν σήμερα το έπος των Ελλήνων, της απελευθέρωσης του λαού μας, και εμείς εδώ οι νεοέλληνες είμαστε υποχρεωμένοι να σκύψουμε με ευλάβεια σε αυτό που μας προσέφεραν και να συνεχίσουμε την πορεία μας ανά τους αιώνες, δοξάζοντας διαρκώς και ανεβάζοντας ακόμα πιο ψηλά αυτό το έθνος των Ελλήνων. Να είστε καλά όλοι!